Γεια σας, κάναμε άλλο ένα μισό βιντεάκι που την έβαψα, αλλά κάτι έγινε και το που βγάλαμε. Τώρα τις βάζω αυτό εδώ. Έλα, πού είναι? Εδώ. Εδώ είναι. Αυτή είναι. Πού είναι? Δεν μπορώ να σου πω. Τι νομίζω ότι είναι? Κοιτάξτε. Τι νομίζω ότι είναι? Εδώ. Ναι. Yay! Πώς είναι έτσι, πώς το έκανες έτσι? Πάρουμε λίγο. Αυτό. Όχι της μάκας το. Α, είναι μάκα αυτό, οπότε όχι. Πάρουμε λίγο τέτοιο. Σκιές είναι γι' αυτά. Μη τα πειράζεις. Το κάνω πιο ομοιόμορφο. Λίγο τέτοιο. Πούδρα. Ή το μαλλί. Τσίκο. Τέτοιο. Σκιά είναι και αυτό. Μην μιλάς. Εντάξει, δεν μιλάω. Να σου ξαναπώ τίποτα. Πώς είναι? Τέτοιο. Και τέτοιο. Κάνουμε έτσι. Όχι! Κάνουμε έτσι εδώ. Κάποιος θα με στη λεκάνη. Αφού είναι κλειστή, ρε. Όχι! Τι είναι αυτό? Όχι μολύβι! Άσε. Όχι μολύβι, θα με κάνεις χάλια. Ωραία. Σκορνούμε. Α, ξέχασα να σας πω, θα κάνουμε και Halloween make-up. Μπορεί να ακούτε κάποιους σώνες από μέσα. Sorry. Η μάνα μου, οι πατέρες μου. Κάναμε άλλο ένα βιντεάκι, αλλά το σταματήσαμε επειδή δεν το ξέρουν και πήγαινε και τραγούδακαν. Παίρνουμε ένα πινέλο και βάζουμε σκιά. Κάνουμε. Ω, τέλεια σε έκανα. Δεν ξέρω τι είναι αυτό, αλλά το είναι του All It. Έλα. Την link. Παίρνουμε λίγο τέτοιο. Και τις κάνουμε Make-up. να καλύψει λίγο τις σπηριές της. Τα σπηριά της, sorry. Έχει κάτι σπηριά, παιδιά, εδώ. Από 1000 μέτρα τα βλέπετε. Αλλά εντάξει, βάζω κάτι στο βιντεάκι και δεν φαίνονται γιατί φοβάται μην τα δουν οι φίλοι της. Να είσαι σίγουρος. Λες και πω έχω κάθε μέρα βαμμένη στο σχολείο. Αλήθεια, ποτέ δεν πάει, αλλά... Θα έχει και τα σπηριά εδώ. Είσαι χαζό. Μουστέιτ. Μουστάζ. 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 Θα βάλουμε και λίγο που άλλο έχει σπηριά εδώ. Διγκλίνγκ. Διγκλίνγκ. Και εδώ. Έτσι τόσο να βάλεις και μες στο μάτι. Εντάξει, αυτό το λες. Όχι. Την τρεμίτη της, έτσι. Παιδιά, με έχει κάνει Τέλεια. τέλεια. Είμαι για να βγω να πάω σε μπαρ. Την ξεβαμένη μπλούζα. Ό,τι τους θυμηθεί κάνουν. Ό,τι τους θυμηθεί. Τώρα τους θυμήθηκε, τώρα πρέπει να το κάνουν. Τους λέω κάνε μπάνιο για να μαζέψουν το αέρα. Περιμένετε λίγο.
Με κρύβεις. Όχι. Αυτό δεν παίζει στα μάτια. Δεν μιλάς, Μη- δεν μιλάμε. μη, δεν φεύγει εύκολα Δεν αυτό. μιλάμε. Μη Εντάξει, πεις άλλο, έλα. θα γίνει γλίτσα. Μεγαλίτσα. Άντε. Μη. Στα χείλια. Εντάξει. Έλα. Εντάξει, εντάξει. Με τιμή. Όχι. Άλλο ένα, άλλο ένα, άλλο ένα. Άλλο ένα. Άλλο ένα. Άλλο ένα. Κλείς τα μάτια σου λίγο. Όχι για να το τίνε. Μην eyeliner να σε πλακώσω. Είναι αυτό. Μολύβι. Στα χείλια. Στα χείλια θα βάλεις. Ναι. Α. Κάνεις Kylie Jenner lips. Kylie Jenner. Άστο. Εντάξει, αγόρι μου, Άστο. πόσα βάζεις. Άστο. Αχ, Μην κοιταχτείς. Εντάξει, Έναν, με τιμή. όχι. Περίμενε. Άλλο ένα, άλλο ένα, άλλο ένα. Ναι. Δεν μου το χαλάς το μολύβι. Περίμενε. Θα σου πω εγώ πότε τέλειωσα. Όχι πάνω. Έτοιμη. Να. Είμαι πολύ ωραία έτσι. Τώρα σε φιλήσω. Εδώ. Τώρα θα βάψω τον αδερφό μου. Όχι τώρα. Τώρα. Το άλλο βιντεάκι θα είναι γιατί θα κάνει Τώρα. πολλή ώρα για να κάνω το upload. Οπότε, bye bye. Οκ.